Ονομάζομαι Σοφοκλής Χρήστου, είμαι ζωγράφος. Από το 1953 μπήκα στη Σχολή Καλλιτεχνών, τελείωσα το 1959 και συνεχίζω τις εκθέσεις μου μέχρι σήμερα. Είμαι ζωγράφος. Η ζωγραφική δεν είναι μόνο να έχεις πολλά χρώματα στην παλέτα σου. Η σωστή ζωγραφική είναι όσο λιγότερα χρώματα έχεις, τόσο πιο καλά δείχνεις την πείρα σου. Εγώ λοιπόν με το μη χρώμα, το μαύρο και το άσπρο, που δεν είναι χρώμα, έτσι το λέμε εμείς, εγώ κάνω χρώμα. Γιατί με το πενάκι και το μαυρόσπρο βγάζω την ποιότητα, βγάζω το νερό, βγάζω το ξύλο, βγάζω την πέτρα, βγάζω το ύφασμα, βγάζω τα πάντα. Ο Σοφοκλής Χρήστου είναι από τους ελάχιστους ανθρώπους που μπόρεσαν να κάνουν στην κυριολεξία πράξη τα λόγια του Ραφαήλ, που είχε κάποτε πει ότι ένας πραγματικός ζωγράφος μπορεί να ζωγραφίσει και χωρίς χέρια. Κριτικοί και ιστορικοί τέχνης συμφωνούν ότι η τεχνική του είναι μοναδική. Κανείς δεν έχει καταφέρει να χρησιμοποιήσει το πενάκι και τη συνοική μελάνη με τον τρόπο του. Η σχέση φωτός και σκιάς, το μη χρώμα, όπως το ονομάζει, είναι το κύριο εκφραστικό μέσο που χρησιμοποιεί για να αποτυπώσει την Ελλάδα που αγαπάει. Τα αρχαία μνημεία, τους ναούς, την παλιά Αθήνα και τα λιμάνια του Αιγαίου. Τα έργα του έχουν παρουσιαστεί σε περισσότερες από 60 εκθέσεις και έχουν ταξιδέψει σε δεκάδες πόλεις της Ευρώπης και της Αμερικής. Για μένα η ζωγραφική είναι η ζωή μου. Όλα τα χρόνια που δούλευα αυτό το θέμα μου, ερχόμουν φυσικά ήτανε Αύγουστος που το είχα ξεκινήσει, κάθε 10 του μηνός Αυγούστου στις 12:30 το μεσημέρι, διότι είχα 5 θέματα άλλα μέσα από το λεκανοπαίδιο, όπως Αγίους Αποστόλους, όπως τις στήλες του Ολυμπιδιός, την Καπνεκαρία, τον Άγιο Ελευθέριο, και ξεκινούσα από τις στήλες του Ολυμπιδιός το πρωί στις 9 και ερχόμουν για περίπου 40 λεπτά, γιατί μπορώ να δουλέψω παραπάνω, διότι φεύγει ο ήλιος και αλλάζει το σχέδιο και έτσι πρέπει να έχουμε κάθε μέρα την ίδια ώρα στο ίδιο σημείο.